Σήμερα παίζουμε το grind. Πρέπει να φτάσουμε το level 20, ήταν ο στόχος μας, αλλά το φτάνουμε σχεδόν, αλλά είναι λίγο δύσκολο να πάμε 8.000, θα το κάνουμε περίπου 5-6 λεπτά το βίντεο. Μήπως θα πάω και στους πιο εύκολους, γιατί αν πας εδώ πέρα, στο μέρος μπορεί κάποιοι να μην το βλέπουν, αλλά πολύ μεγάλο μέρος είναι. Πας σχεδόν κανένας μέσα. Ξέρω γιατί, αλλά τέλος πάντων. Υπάρχει κανένας για κάποιο λόγο. Έλα σε μένα, εσύ έλα. Δεν βλέπω τι θες. Πατώ. Είδατε, ευκολάρα. Παιδιά, ευκολάρα. Μπορεί να πει και η Μαρία τώρα. Δεν ξέρουμε, θες να πεις. Τι παίζεις? Grind με τα παιδιά εδώ. Να φτάσουμε στο level 20. Έχετε βρει κανένα παιδάκι? Έχεις βρει παιδί? Τι παιδί, δεν παίζω για νυχτοφόρο. Όχι φίλο? Έναν είχα βρει, αλλά έχει βγει εδώ και ώρα και είχαμε κάτι, δεν είχαμε... Παιδιά, συγγνώμη που το λέω αυτό, αλλά βαριέμαι. Βαριέται. Τέλος. Εγώ θα παίξω άλλο παιχνίδι, άλλο στο Roblox. Καλά, παίξε άλλο. Εμείς θα κάνουμε εδώ το πιτάξι, θα κάνουμε εδώ στο παιχνιδάκι. Τελικά αυτή είναι εύκολο σκοτώσεις. Αλλά πρέπει να έχεις το level max, γιατί σε σκότωσες, αν τα κακαρώσεις, έχουν σκοτώσει κατευθείαν, απευθείας. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια αν ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι στο Roblox. Γράψτε τα σχόλια. Να γράψτε το και θα το δοκιμάσουμε. Παιδιά, γράψτε παιχνίδια για να παίξω έγκαο μαζί με τον Γιάννη για να τα κάνουμε βιντεάκια. Γράψτε κάτω. Στα σχόλια. Στα comment. Comment στα αγγλικά. Το ίδιο είναι. Απλώς μην έρθεις κι εσύ, γιατί μου καταστρέφεις τα σχέδια. Δεν πάει και τόσο καλά όπως αυτό υπολογίθηκαν. Παιδιά, απλά μην διαλέξετε εσείς να βλέπετε κάποια σχόλια για να μην διαλέξετε σχεδόν όλοι jumpscare. Βάλετε και κοριτσίστικα. Όχι jumpscare. Έλα, φοβάμαι εγώ τα jumpscare. Παιδιά, τι θα βάλετε? Δεν τα φοβάμαι, μην τρομάζω. Θα βάλετε βάση τρομάζω. Παιδιά, κοριτσίστικα και αγορίστικα. Τέλος. Εντάξει, βάλουμε κοριτσίστικα και αγορίστικα jumpscare. Εγώ θα παίξω για νύχτες. Παίξε. Εμείς τώρα αυτό το βίντεο... Τσούκι, παίζω. Δεν χρειάζεται. Θα κάνουμε βίντεο εδώ πέρα. Συγγνώμη που τραγουδάει πολλά. Τώρα δεν τραγουδάω. Τσούκι, τεσσέινα, δύο, μείνω. Είναι ωραίο. Level up, 20 level. Συγγνώμη παιδιά, δεν κλείνουμε στο βίντεο ακόμη. Μπορεί να πάμε ένα level παραπάνω. Καταλάβατε. Ποιο level είμαι? Στο level 20. Α, το έχω ξεκλειδώσει, εδώ πάνω είναι. Τι λέω κι εγώ? Λέω και στο 20 δεν ήταν εδώ πέρα. Και θέλω να σκοτώσουμε καλό παίχτη. Εδώ πέρα πώς σκοτώνω. Ο Easy πόσο είναι? Easy πόσο είσαι? Ξέρεις πόσο είναι ο Easy? 3020, άντε. Δεν εγώ. Πάρ' το ρε. Το αυτό μας. Κάντε like και subscribe αν σας αρέσουν τα... Κόλλησα το παιχνίδι, δεν μπορώ. Παιδιά, καλό Σαββατοκύριακο. Άμα κάνουμε άλλο βίντεο, καλό Σαββατοκύριακο, ενώ για το Σάββατο, γιατί δεν ξέρω θα κάνουμε άλλο βίντεο. Καλό Σαββατοκύριακο. Κάντε subscribe και like. Και αντίο.